Ρε Αλέκο μου, κάνε κάτι να φύγεις άντι να πάει στο ψυχικό. Δεν αντέχω άλλο, θα τρελαθώ. Μα τι να κάνει κι αυτή η κακομοίρα, βρε πουλάκι μου. Την εγκατέλειψε ο άντρας της και πώς την εγκατέλειψε. Οι άλλες δύο την κάνανε πέρα από την εταιρεία. Λογικό είναι να έρθει να μείνει εδώ ένα διάστημα μέχρι να διορθωθεί η κατάσταση. Δεν της δίνεις κανένα κλειδί από άλλο σπίτι να πάει? Δεν μπορώ, τρέπομαι πια τη γειτονιά. Και τι να κάνουμε, βρε Πόπη μου. Δεν το καταλαβαίνεις, θα την αφήσουμε μόνη της, είναι στεναχωρημένη. Στενοχωρημένη. Έτσι είναι στενοχωρημένη. Ξέρω, κάθονται μόνοι τους, δεν μιλάνε, κλαίνε. Αυτή έχει ρημάξει όλο το σπίτι. Καλλιτέχνης είναι, εκτονώνεται. Είναι καλλιτέχνης. Που παίρνει όλες τις καρέκλες και τις κρεμάει στο δέντρο και τις ζωγραφίζει και μετά παίρνει και τις φωτογραφίζει. Μαζεύει και όλος ο κόσμος στα κάγκελα και μας κοιτάζει. Τι μου τα λες, δεν τα είδα, τα είδα. Αλλά φαίνεται πως κάπως έτσι είναι οι καλλιτέχνες. Γιατί και εγώ μια φορά που ήμουν στο Παρίσι, στο Μπομπούρ. Τι είναι αυτό το Μπομπούρ? Το Μουσείο Μοντέρνας Τέχνης. Α, εγώ νόμιζα ότι είναι νοσοκομείο από αυτά που πήγαινε ο Ανδρέας. Τι σχέση έχει τώρα αυτό? Αλέκο μου, την καρδιά σου έχεις. Κάθε φορά που ακούω εξωτερικό ταράζομαι. Τέλος πάντων, λοιπόν, μια φορά που ήμουν στο Παρίσι, στο Μπομπούρ και χάζευα εκεί μες στις αίθουσες, έρχεται ένας τύπος, απλώνει μια καροκουβερτούλα στο πάτωμα. Να κοιμηθεί. Όχι, παιδί μου, κάθεται κάτω, ανοίγει το καλαθάκι του, βγάζει το φαγητό του, το τρώει, τελειώνει, αφήνει τα αποφάγια και σκόνεται και φεύγει. Α, το ζώο. Αν δεν κατάλαβες καλά, αυτό ήταν το έργο τέχνης. Μετά μαζεύτηκε ο κόσμος και χάζευε. Καλά τα λέω εγώ, τρελάδικα. Τι ήταν αυτό? Κλείς το στόμα και έλα να βάλεις ένα χεράκι να μαζέψουμε αυτά τα τσιμπράγκαλα. Τι άλλο θα δούμε ακόμα, Χριστέ μου? Τι είναι τούτο, καλέ? Υγρή διακύμανση. Υγρή διακόσμηση. Να το σκοτωθείς, όπα. Διακύμανση. Ό,τι και να είναι, πάρ' το από εδώ πέρα. Πάρ' το να βγαίνει και ο χώρος. Άιντε, και φέρ και τις καρέκλες από το δέντρο. Θα έρθει κανένας άνθρωπος, θα του πω, τράβα κάτι στο δέντρο. Έλα, σταμάτα τις ιστερίες. Το κοριτσάκι μας έκανε κάτι... πρωτοποριακό, Τι πρωτοποριακό, σαν εφεύρες δηλαδή, όπως λέμε Βαγγέλη και κλείνει η πόρτα. Άντε, πάρτε την άδεια από εδώ και πέταξε, να μην τη βλέπω. Καλά, γενικότερα οι Έλληνες είμαστε στον τομέα τέχνη. Πάμε και βάζουμε στο σαλόνι όλο εκείνο το γιο μου το τσιμπούκι, άντε και κάνα φασιανό. Βαλσαμωμένο. Ζωντανό. Γιατί εγώ και φέρεις μες στο σπίτι φασιανό. Να φτιάξεις κοντέ τη συναυλή να τον εβάλεις. Δεν ασχοληθώ άλλο μαζί σας. Είστε έτοιμος? Και... Έλα. Έλα. Καταπληκτικό. Μ' αρέσει. Ωραίο. Α, δεν είσαι στα καλά σου της δίνεις αέρα. Πάρ' το καλά από εδώ, το υδραγωγείο, μάζεψε το. Τι είναι αυτό το καλοριφέρο, πού το βρήκες? Στα σκουπίδια. Εκεί να το ξαναπάς και το θερμοσύμφωνο στα σκουπίδια, μπρος. Το θερμοσύμφωνο το πήρα από το μπάνιο. Από το μπάνιο, μορτρέλη, με τι θα λούζεσαι, με το κατσαρολάκι? Αλέκο, κάνε κάτι, έχει τα νεύρα μου από το πρωί, σε παρακαλώ, κάνε κάτι. Έλα, αγάπη μου, σε παρακαλώ. Αφού το κοριτσάκι μας διασκεδάζει, περνάει ωραία και σου είπα ότι εμένα μ' αρέσει, αφού μ' αρέσει. Διασκεδάζει, περνάει ωραία, σ' αρέσει, διαλύεται το σπίτι μας. Καλά, ο μπαμπάς έχει φοβερό γούστο. Τώρα πώς πήρε εσένα? Να πάρεις τον πατέρα σου και το φοβερό σας γούστο και να του δίνετε. Πού να πάμε? Στον Μπομπούρ. Να τρώτε, να πήρετε και να το ευχαριστιέστε.